Περιμέναμε μέρες να χιονίσει στην Αθήνα. Το ξέραμε. Η άσπρη μέρα θα φέρει κάτι διαφορετικό στη δύσκολη εποχή του κορονοϊού. Κι έτσι ήταν. Η γκρίζα ευθεία πολλών μηνών άσπρισε για 24 ώρες. Οι δρόμοι γέμισαν με κάθε ηλικίας ανθρώπους που θέλαμε να παγώσουμε τα δάχτυλά μας και να πετάξουμε χαμόγελα σε παλτό και μπουφάν. Να επικοινωνήσουμε το αρχαίγονο συναίσθημα της λύτρωσης. Αντί για μάσκα ντυθήκαμε την καλή μας διάθεση. Καλημέρα. Καλημέρα, γεια σας. Και πιστέψαμε πως το 24ωρο αυτό είναι όλα καλά. Είμαστε αόρατοι και ίσως άτρωτοι. Τι κι αν είχαμε πατήσει το νούμερο 6 για να βγούμε από την πόρτα του σπιτιού μας. Ξημερώνοντας φορτώθηκα την κάμερα, βγήκα στο δρόμο και σκέφτηκα πως είναι αφορμή να μιλήσω στον κόσμο, να καταγράψω τα λόγια, τις σκέψεις αυτή την ξεχωριστή στιγμή. Δεν μίλησα σε κανέναν. Γρήγορα κατάλαβα πως μια τέτοια ερώτηση θα χάλαγε την ψευδαίσθηση της στιγμής, την παράλληλη πραγματικότητα του μυαλού, ότι όλα βαίνουν καλώς. Περπατούσαμε αργά. Όπου μπορούσαμε κάναμε στάσεις για να τραβήξουμε μια φωτογραφία που ίσως έπιθε στο μέλλον ότι η εποχή εκείνη δεν ήταν και τόσο άσχημη, ή ακόμα για να τυπωθεί απόδειξη πως ο άνθρωπος μπορεί τελικά να βρει την ευτυχία στο πολύτιμο της απλότητας. Κι αν μέρες πριν ήμασταν με ζακέτα κάτω από το λαμπρό ήλιο, δύσκολα θα αφήναμε την τραγωδία του πλανήτη να καταπιεί την πολύτιμη κραυγή που μας χάρισε, αφού τόσα χιλιόμετρα μετά στα αυτιά μας έφτασε αγγελική φωνή. Και η λαλιά έγινε αρχαίγονη παιδική ηλικία. Και πόσοι είναι αυτοί που διάλεξαν το χιόνι, το άσπρο, το χρώμα της αγνότητας και της απλότητας και αποτύπωσαν τα πρωτογενή και παρεπόμενα συναισθήματα σε ένα φακό και ένα καμβά. Ο φωτογράφος Κώστας Μπαλάφας, γεννημένος το 1920 στην Κυψέλη Άρτας, αποτύπωνε τον ανθρώπινο αγώνα για πολλά χρόνια. Τράβηξε αυτή τη φωτογραφία το 1970 στο Μέτσοβο και βλέπουμε ξεκάθαρα πως το χιόνι είναι πολύ και τα ρούχα που φοράνε οι γυναίκες λίγα και παρά το βάρος που κουβαλούν βρίσκουν το λόγο να γελάσουν παρά τις δύσκολες συνθήκες. Κι αν οι συνθήκες αυτές είναι σήμερα για μας ο κορονοϊός, η αφορμή δεν πρέπει να είναι το χιόνι, αλλά το καλοκαίρι που κρύβεται μέσα μας.